Γεια σας. Λίγο την προσοχή σας. Σας καλωσορίζω και φέτος εδώ στο Valentine Kouros Beer Kneipe, στο 4ο Oktoberfest που γίνεται παράπλευρα και το ίδιο στο Μόναχο. Όπως κάθε χρόνο έτσι και φέτος θα το γιορτάσουμε εδώ πέρα σε λίγο. Στο Μόναχο βέβαια γίνεται λίγο πιο μεγάλο, εδώ είναι λίγο πιο μικρό, αλλά δεν είναι σημασία. Η πύρεση είναι από εκεί, το κέφι το έχουμε και εύχομαι να περνάμε πάντα καλά και να είμαστε πάντα γεροί. Στην υγειά σας, να σπουδάτε που παθείτε. Στην υγειά σας.